Οι Ρωμαίοι δημιούργησαν μία από τις σπουδαιότερες αυτοκρατορίες και από τις πιο σημαντικές και αποτελεσματικές στρατιωτικές δυνάμεις που είδε ποτέ ο κόσμος, και μιλάμε για τις Ρωμαϊκές Λεγιώνες. Όμως είχαν και κάποιες ιδιαίτερα σκληρές ήττες στα πολλά εκατοντάδες χρόνια ιστορίας τους, όπως η μάχη των Καρών, η οποία ήταν και μία από τις μεγαλύτερες νίκες της Περσικής Αυτοκρατορίας της δυναστείας της Πάρθιας. Το 55 π.Χ. ο Μάρκος Λικίνιος Κράσος, ο πλουσιότερος τότε άνθρωπος στη Ρωμαϊκή Δημοκρατία, έφτασε στη Συρία με ένα ισχυρό στράτευμα. Εκείνη την εποχή η Ρωμαϊκή Δημοκρατία είχε τη λεγόμενη πρώτη Τριανδρία ήδη από το 59 π.Χ., που αποτελούνταν από τον Ιούλιο Καίσαρα, τον Πομπείο και τον Κράσο. Οι Ρωμαίοι είχαν κερδίσει τους Καρχιδόνιους και τους Έλληνες, που ήταν οι βασικοί τους ανταγωνιστές στη Μεσόγειο. Τότε που ο Κράσος έφτασε στη Συρία, ο Ιούλιος Καίσαρας ξεκίνησε να εκστρατεύσει στη Γαλατεία, ενώ ο Πομπείος το 55 π.Χ. εκλέχθηκε πρόξενος και είχε δικαιώματα σε όλα τα εδάφη της Ισπανίας, δηλαδή της σημερινής Ιβερικής Χερσονήσου. Σκοπός του Κράσου ήταν να εισβάλει στην Πάρθια και να καταλάβει μεγάλες πόλεις της Μεσοποταμίας, όπως την Βαβυλώνα. Ο Κράσος συμμετείχε ως στρατιωτικός και στρατηγός στον εμφύλιο πόλεμο του Σύλλα, αλλά και στον Τρίτο Δουλικό Πόλεμο, όπου κέρδισε τις δυνάμεις του Σπάρτακου. Από την άλλη, ο βασιλιάς της Πάρθιας, ο Ρόντις ο Δεύτερος, έστειλε τον στρατηγό Σουρένα να διασφαλίσει τα σύνορά του. Ήταν ο καλύτερος στρατηγός της Πάρθιας και είχε κερδίσει Σκύθες και επανέφερε στο θρόνο τον Ορόντι τον Δεύτερο απέναντι στο μεγαλύτερο αδερφό του Ορόντι, καθώς κέρδισε έναν εμφύλιο τότε στην Πάρθια. Μάλιστα ο Σουρένας είχε επικρατήσει και εναντίον των Αρμενίων, που ήταν τότε σύμμαχοι των Ρωμαίων, και όλα αυτά μέχρι τα 34 του έτη περίπου, μέχρι το 54 π.Χ. Αφορμή για την εισβολή του Κράσου ήταν ότι οι Πάρθιοι δεν βοήθησαν τους Ρωμαίους στον πόλεμο εναντίον του Μηθριδάτη, τον τότε Τρίτο Μηθριδατικό Πόλεμο, και ότι οι Αρμένοι αυτομόλυσαν στους Πάρθους ενώ είχαν μία συμμαχία με τους Ρωμαίους. Μάλιστα ο Κράσος προσπάθησε να υποστηρίξει τον αδελφό του Ορόντι του Δευτέρου, όσο μενόταν ο εμφύλιος μεταξύ των αδελφών για τον θρόνο της Πάρθιας. Επιπλέον ο Κράσος πίστευε ότι οι Πάρθιοι θα ήταν εύκολος στόχος, καθώς οι Ρωμαίοι είχαν κερδίσει σε μάχες τόσο τους Αρμένιους όσο και τους Πόντιους. Έτσι συγκέντρωσε ένα στράτευμα αποτελούμενο από 44.000 άνδρες, όπου ήταν 7 λεγιώνες που αριθμούσαν 33.000 άνδρες, 4.000 ελαφρύ ιππικό, 4.000 ιππικό, 1.000 τοξότες και άλλοι 1.000 γαλάτες ιππείς που άνοικαν στο γιο του Κράσου, τον Πούμπλιο. Άξιο αναφοράς είναι ότι πριν την εισβολή στην Πάρθια, ο βασιλιάς της Αρμενίας, Αρταβάζης ο Δεύτερος, ήθελε να βοηθήσει τον Κράσο, παρόλο που θεωρητικά είχε γίνει υποτελής της Πάρθιας. Ήθελε μάλιστα να προσφέρει στον Κράσο 10.000 Αρμένιους ιππείς και 30.000 Αρμένιους πεζούς. Ο Κράσος αρνήθηκε την προσφορά και θέλησε να εισβάλει από την έρημο, θέλοντας να πάει προς την περιοχή της Μεσοποταμίας. Όλα αυτά μαθεύτηκαν γρήγορα από τον δίκτυο πληροφοριών των Πάρθων, και έτσι ο βασιλιάς ο Ρόντις ο Δεύτερος πήρε 40.000 στρατό για να εισβάλει στην Αρμενία, ενώ έστειλε τον Σουρένα με 9.000 ιππείς και 1.000 κατάφρακτους ιππείς, παρένθεση βαρύ ιππικό, με στόχο να παρενοχλήσει το στρατό του Κράσου και να τον καθυστερήσει. Ο Κράσος πρόκειται να κάνει δύο σημαντικά ασφάλματα πριν καν αρχίσει η μάχη. Αρχικά εμπιστεύτηκε ένα σύμβολο στρατιωτικών θεμάτων των Ρωμαίων που είχε και ο Πομπείος για τις ανατολικές εκστρατείες, ο οποίος όμως σύμβολος δωροδοκήθηκε από τους Πάρθους για να πείσει τον Κράσο ότι μπορούσε εύκολα να συντρίψει το στρατό τους, καθώς ήταν αδύναμη, και από την άλλη έλαβε επιστολή από το βασιλιά της Αρμενίας, τον Αρταβάζη, ότι ο κύριος στρατός των Πάρθων είχε εισβάλει στην Αρμενία και ζητούσε τη βοήθεια του Κράσου, πράγμα που όμως ο Κράσος αρνήθηκε να δώσει. Ο Σουρένας περίμενε τον Κράσο και οργάνωσε καλά τις δυνάμεις του. Η μάχη έγινε κοντά στην περιοχή των Καρών, την σημερινή πόλη Χαράν, που είναι στα σύνορα Τουρκίας, Βόρειας Συρίας. Όταν έφτασε ο στρατός του Κράσου, ευνηδιάστηκε από τους Πάρθιους που ήταν κοντά, και ο Κράσος διέταξε να παραταχθούν σε σχηματισμό τετράγωνο πεζικού. Τότε ο Σουρένας προσπάθησε να σπάσει το ηθικό των Ρωμαίων και χρησιμοποίησε μια κλασική τακτική των Σκύθων και γενικότερα των ομαδικών λαών. Έκανε επίθεση ενώ υποχωρούσε με τους ιππείς τοξότες του. Ο Κράσος έκανε το λάθος να στείλει το ιππικό για να κυνηγήσει τους ιππείς τοξότες Πάρθους, αλλά ο Σουρένας αποδεκάτησε. Τότε ο Κράσος έδωσε εντολή στους λεγιονάριους να κάνουν το σχηματισμό χελώνας, ώστε να μην δέχονται καθόλου βέλη,
και εκείνη τη στιγμή ο Σουρένας έστειλε τους κατάφρακτους Ιππείς να επιτεθούν. Δυστυχώς για τους Ρωμαίους, ο Σουρένας συνέχισε τη βροχή από τα βέλη και τις επιθέσεις και υποχωρήσεις των κατάφρακτων. Ουσιαστικά οι Ρωμαίοι ήταν περικυκλωμένοι και καταδικασμένοι. Όταν σκοτώθηκε ο γιος του Κράσου, ο Πούμπλιος, στη μάχη σε μια προσπάθεια με τους 1000 γαλάτες Ιππείς και τους 1000 περίπου Ρωμαίους τοξότες να διώξουν το ιππικό τοξωτών του Σουρένα, τότε ήταν που οι Ρωμαίοι υποχώρησαν. Ενώ ο Κράσος βρέθηκε με τον Σουρένα για διαπραγματεύσεις την επόμενη μέρα, οι Πάρθοι έπιασαν τον Κράσο και τον τάισαν με το ζόρι λιωμένο χρυσάφι, και αμέσως μετά του έκοψαν το λαιμό και του σκότωσαν και τον άλλο του γιο. Αυτό με το χρυσάφι το έκαναν οι Πάρθοι για να χλεβάσουν την απληστία του Κράσου. Η μάχη των Καρών έληξε με 20.000 νεκρούς, 10.000 αιχμαλώτους, 3.000 αγνοούμενους και 11.000 που υποχώρησαν στη Συρία από το στρατό του Κράσου. Να επισημανθεί εδώ ότι οι μισοί αιχμάλωτοι εκτελέστηκαν από τους Πάρθιους μόλις την επόμενη μέρα της μάχης, ενώ ο στρατός του Σουρένα είχε μόλις 400 απώλειες σε νεκρούς και τραυματίες. Μάλιστα οι Πάρθοι πήραν ως λάφυρα τους αετούς των λεγεώνων, ενώ στη ουσία και οι 7 λεγεώνες χάθηκαν στη μάχη, καθώς όσοι λεγεωνάροι δεν σκοτώθηκαν, τραυματίστηκαν σοβαρά και μόλις 4.000 υποχώρησαν και ήταν σε καλή κατάσταση. Η μάχη άλλαξε τα δεδομένα για την πρώτη τριανδρία που θα οδηγούσε αργότερα στο ρωμαϊκό εμφύλιο μεταξύ Καίσαρα και Πομπείου ως αποτέλεσμα του συνεχόμενου ανταγωνισμού των δύο. Ταυτόχρονα ανέδειξε την Πάρθια ως μια ισχυρή στρατιωτική δύναμη που δεν έπρεπε να υποτιμηθεί από τους Ρωμαίους. Τέλος, φάνηκε η σημασία και αξία του ιππικού και η αδυναμία των λεγεώνων στο να είναι ευκίνητες σε συγκεκριμένους σχηματισμούς. Επιπρόσθετα, ο Σουρένας δολοφονήθηκε από τον βασιλιά Ορόντι το δεύτερο, καθώς φοβήθηκε την τεράστια επιρροή που είχε αποκτήσει ο στρατός Σουρένας μετά τη νίκη του εναντίον των Ρωμαίων. Αυτό ήταν το βίντεο. Δείτε τις πηγές μας και τα προτινόμενα βίντεο στην περιγραφή και αν θέλετε κάντε like και subscribe και ακολουθήστε μας σε Facebook και Instagram.